Ολοκληρωμένες προτάσεις για έναν γάμο ονειρικό. Κοντά μας ο οίκος νηφικών Χουντάλα. Μοναδικές νηφικές δημιουργίες, περίτεχνες μπομπονιέρες και προσκλήσεις, καθώς και ιδιαίτερους ομφεστολισμούς για την εκκλησία και τη δεξίωση. Η fashion designer, η στιλίστρια και η wedding planner του οίκου θα είναι δίπλα σας από την επιλογή του νηφικού σας μέχρι και την τελευταία λεπτομέρεια με πρωτότυπα concepts για κάθε στυλ γάμου. Κάντε μια σωστή και παράλληλα οικονομική επιλογή για την ωραιότερη μέρα της ζωής σας. Με την ίδια αγάπη και δημιουργικότητα ο οίκος Χουντάλα προσφέρει τις ωραιότερες βαπτίσεις με candy bar, χειροποίητα κεράσματα και σπιτικά αναψυκτικά πλαισιωμένα με την πιο πρωτότυπη διακόσμηση. Η διεύθυνση είναι Εθνικής Αντίστασης 121 Νέα Φιλαδέλφια. Τηλέφωνο για ραντεβού 210 25 14 501. Ηλεκτρονική διεύθυνση www.hundala.gr. Facebook Χουντάλα Γάμος Βάπτιση.